Λοιπόν, καλησπέρα σε όλα τα Honey Brand Girls. Ενωθείτε γιατί σήμερα θα γίνει του frame. Θα τα δούμε όλα μαζί, αυτά τα ωραία, τα μπαμπάτσικα που λέω εγώ, τα μικρά τσαντάκια, σε διάφορα μεγέθη, τα μεταλλικά frame που σας αρέσουν, αυτά. Και σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα πάντα για τα frame και πώς θα τα φτιάξετε. Ό,τι μέγεθος και να είναι. Μικρό, μεγάλο, μεσαίο, ξανθούλης, γουρό, κοκκινομάλικο, όλα αυτά θα τα δείτε λοιπόν σε αυτό το βίντεο μαζί μου. Εγώ λοιπόν τι θέλω να δούμε. Για αρχή θα σας δείξω τα μεγέθη που υπάρχουν. Ξέρω ότι πολλές έχετε δυσκολευτεί πάρα πολύ. Ας ξεκινήσουμε λίγο να σας δείξω τα έτοιμα τσαντάκια, τα μικρά, τα ωραία. Π.χ. εδώ έχουμε το μικρούλι το 8,5 όπως το λέμε. Το βλέπετε? Είναι μικρούλι, το λες coin purse, έτσι λέγεται, για νομίσματα. Αυτό είναι το μέγεθός του. Εδώ εμείς το έχουμε βάλει μια ωραία λυσίδα για να μπορείτε έτσι να το κρατήσετε και από εδώ ή να το βάλετε μέσα στην τσαντούλα σας και να το γεμίζετε με νομίσματα. Λοιπόν, το επόμενο ας πούμε είναι αυτό εδώ. Ναι, μεν το έχουμε στολίσει. Είναι ένα που είναι 10,5. Δείτε το λιγάκι τι όμορφο που είναι και αυτό. Εδώ το έχουμε βάλει ωραίες πουλες έτσι για να γίνει λίγο πιο βραδινό. Όλα τα μεταλλικά, να ξέρετε, από το 12 μέγεθος, 12,5 και πάνω, έχουν και μεταλλικά θυλάκια, όπως είναι αυτό εδώ το ωραίο το τσαχπίνικο, δείτε το, αυτά εδώ, για να μπει και αλυσιδούλα. Τα μεγέθη λοιπόν χωρίζονται σε αυτά που είναι χωρίς, που κρεμιούνται στον ώμο μας, από το 12,5 μήκος και μετά, και τα πιο μικρά που είναι για τα coins, που είναι για να μπει μέσα στην τσάντα μας. Γενικά, ρε παιδί μου, έχουν πολύ χάρη, είναι πολύ ωραία. Λέγονται β' στα τσαντάκια συνήθως. Είναι και τα τσαντάκια που έχουμε γεμίσει τις άγριες μέλισσες φέτος. Το έχετε δει, που κρατάνε όλες αυτές οι ωραίες πρωταγωνίστριες και έχουν τρελαθεί και εκεί πάρα πολύ. Και είναι και της εποχής λίγο που είχαν τότε του 60 και 65 και 55. Αλλά είναι μία νέα μόδα που μπορείτε εύκολα να το κρατήσετε και με ένα βραδινό ντύσιμο, καθημερινό για πιο μεγάλη. Να το αλλάξουμε λίγο, να του βάλουμε μια λυσίδα. Μπορεί να του βάλεις μια κοκάλινα λυσίδα. Μπορεί να του βάλεις ένα λουλούδι ωραίο. Βλέπετε? Δείτε λίγο εδώ τι ωραίο που είναι. Αυτό λοιπόν με ένα βισκοζάτο νήμα. Είναι η ταλιατέλα μας εδώ για να ξέρετε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό είναι το 16,5. Ας δούμε 2-3 ακόμα. Εδώ λοιπόν έχει γίνει πλεχτός πάτος. Το βλέπετε? Θα σας τα πω και αυτά για τους πάτους. Εδώ είναι χωρίς πάτο. Είναι ευθείο κομμάτι. Ένα κομμάτι που το έχουμε προχωρήσει και το έχουμε πλέξει. Δείτε το τι ωραίο και αυτό. Γενικά είναι πολλά. Και πάμε μετά στα μεγάλα, όπως αυτό το ωραίο. Τι ωραίο που βγήκε, ρε παιδιά. Τι ωραία που είναι η πασχαλιά. Τι ωραίο που είναι αυτό το νήμα. Έχω τρελαθεί. Δεν ξέρω τι να σας πρωτοδείξω σε αυτό το βίντεο. Είναι αυτό εδώ το νήμα. Το βλέπετε τι ωραίο που είναι. Είναι τεγκραντέ και από μόνο του κάνει αυτό στην πλέξη. Το frame αυτό είναι το 26,5. Που τα 26,5 τα μεγάλα τα πλέκουμε πάντα με ένα δερμάτινο πάτο. Καλύτερα. Πάμε όμως να δούμε λίγο τα μεγέθη και να σας εξηγήσω πώς κάνουμε τους πάτους και πού κάνουμε πλεχτό πάτο, πού βάζουμε δερμάτινο πάτο, πώς μετράμε, να μπορείτε να τα φτιάχνετε και μόνοι σας. Αυτό είναι το μυστικό. Εγώ θα σας βγάλω μερικά μεγέθη για να καταλάβετε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, έχουμε το 8,5 που είναι το μικρό αυτό εδώ. Είναι το 12,5, είναι το 16,5 σε οβάλ. Μέχρι εδώ, όπως και στο 20, εδώ περίπου, θα σας δείξω και τα άλλα μεγέθη τώρα δίπλα για να τα καταλάβετε όλα. Έχουμε φέρει μερικά από αυτά που έχει Honey Brand. Η ποικιλία είναι τεράστια, δεν είναι ούτε τα μισά εδώ. Αν μπείτε δηλαδή στα link από κάτω και δείτε τα μεταλλικά frame, αυτά εδώ, όχι τα kit απαραίτητα, αλλά υπάρχουν και σε kit, θα δείτε ότι η ποικιλία είναι τεράστια, τα μεγέθη είναι πάρα πολλά, τα χερούλια που μπορεί να έχουν πολλά, μπαμπού, ξύλινα, όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε να σας εξηγήσω εδώ τι γίνεται. Μπορεί να έχεις ένα frame 8,5, 12,5, 16,5. Εδώ πάμε πάλι, είναι στο 8,5, είναι 10,5 παραλληλόγραμμο πια, αντιλαμβάνεστε τη διαφορά. 10,5, εδώ είμαστε γύρω στα 15,5 και εδώ πια είμαστε στο 18,5. Να σας πω ότι μέχρι 20 εκατοστά μεταλλικό frame, δηλαδή μέχρι εδώ περίπου ή μέχρι αυτό εδώ το μέγεθος, να σας το βγάλω και αυτό να το δείτε, εδώ βλέπετε τη μικρή διαφορά που έχουνε. Ο πάτος είναι καλύτερα να είναι πλεχτός. Εδώ λοιπόν θα δούμε πώς γίνεται. Άρα μέχρι 20 εκατοστά ο πάτος είναι ιδανικός για πλεχτός ή να πλέξουμε ευθεία όπως είναι εδώ, αν είναι παραλληλόγραμμο το μεταλλικό frame. Στα οβάλ δεν προτείνω παραλληλόγραμμο, αντιλαμβάνεστε γιατί δεν θα φορμάρει καλά το πλεχτό.
Τι κάνουμε εδώ λοιπόν? Έχουμε δύο ειδών πάτους που μπορούμε να κάνουμε μέχρι αυτά τα μεγέθη. Είναι ο πάτος oval, όπως είναι ένα τέτοιο μικρό εδώ, έτσι για να σας το δείξω και θα το δούμε και σήμερα. Ένα τέτοιο εδώ. Και μάλιστα αυτός έχει γίνει γι' αυτό εδώ. Τι εννοώ? Εδώ λοιπόν έχουμε φτιάξει ένα oval πάτο που είναι, είπαμε, για αυτά που είναι oval μέχρι 20 εκατοστά περίπου. Κοιτάξτε λιγάκι πώς είναι ο πάτος. Βλέπετε, είναι για το 12,5. Αυτός εδώ. Έτσι θα μετρήσουμε και μετά. Θα το δούμε βήμα-βήμα. Και θα σας δείξω πώς θα μετράτε κι εσείς για να κάνετε ή 8,5 ή 12,5 ή 16,5 ή ό,τι άλλο μπιρμπιλώνει και μέγεθος έχει αυτό το ωραίο frame που θα επιλέξετε. Τα υπόλοιπα λοιπόν, ένας άλλος τρόπος είναι να κάνουμε παραλληλόγραμμο πάτο σε αυτό εδώ το σημείο, το βλέπετε, που έχει φτιαχτεί νομίζω γι' αυτό. Για να το δω. Εδώ. Τα παραλληλόγραμμα. Άρα έχουμε τρεις τρόπους για να φτιάξουμε τα frame που είναι μέχρι 20 εκατοστών. Τα oval πάντα με τον oval πάτο που σας έδειξα. Τα παραλληλόγραμμα με ένα πάτο σε αυτό εδώ το μέγεθος περίπου, αντιλαμβάνεστε, μετράμε για να μας βγει. Θα το δούμε και αναλυτικά μετά και θα σας το εξηγήσω. Ή να το κάνουμε ευθεία όπως είναι αυτό εδώ, χωρίς πάτο. Και αυτή είναι όλη η δουλειά που έχουμε να κάνουμε στα frame. Τώρα πρέπει να δούμε λιγάκι 2-3 μυστικά μαζί πώς θα μετρήσετε για να μας βγουν οι πάτοι. Ελάτε λίγο να το δούμε μαζί και να σας το εξηγήσω. Θα γεμίσω τον πάγκο μου πολλά πράγματα τώρα, αλλά δεν πειράζει. Πραγματικά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Και μετά θα σας πάω τα frame που είναι με το δερμάτινο πάτο. Λοιπόν, όλο το μυστικό είναι τα πρώτα γαϊτανάκια να τα ξεκινήσουμε. Πού το πήγα το ωραίο μου το frame? Πού το πήγα? Αχ, να το ωραίο. Ποιο να πάρω? Το πράσινο που είχα πριν ή το φούξια? Θα πάρω το φούξια τώρα. Πειράζει? Δεν σας πειράζει. Ωραία. Θα το αφήσω εδώ για να τα βλέπετε εσείς και εγώ θα πάρω το φούξια. Τα πρώτα γαϊτανάκια λοιπόν τι κάνουμε? Τα κάνουμε όσο τεντωμένα όσο είναι το μήκος του frame μας. Εδώ. Τα πρώτα. Αν κάνουμε εδώ λοιπόν, αντιλαμβάνεστε τα πρώτα αλυσιδάκια εδώ στον αέρα θα είναι τεντωμένα όσο είναι το άνοιγμα αυτού. Όσο είναι το άνοιγμα αυτού και όσο είναι εδώ. Έτσι κάνουμε και τον πάτο τον oval. Oval πάτο μπορεί να κάνετε και στα παραλληλόγραμμα αν θελήσετε εσείς, γιατί θέλετε να κάνετε ένα διαφορετικό στυλ. Μπορεί να μην το θέλετε να βγει όπως εδώ, μπαμπάτσικο που λέω εγώ, έτσι στρουμπουλό. Εδώ έχει τον oval πάτο, βλέπετε? Και δεν έχει τον τετράγωνο πάτο. Είναι oval όμως, εντάξει? Δείτε το, τον πιο μεγάλο πάτο, είναι αυτό το μέγεθος, το 16,5. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, σε αυτό εδώ, εγώ έχω κάνει τον τετράγωνο πάτο. Σε κάποιον όμως να μην αρέσει να είναι έτσι χοντρούλο, να το θέλει να είναι πιο λεπτό. Που σημαίνει, μπορείτε να κάνετε τον oval πάτο και στα παραλληλόγραμμα frame και να μετρήσετε με τον ίδιο τρόπο που σας έδειξα πριν. Θα το δούμε και βήμα-βήμα. Το αποτέλεσμα είναι απλά αν θέλετε να είναι λίγο πιο χοντρούλι, ας το πω, ή αν θέλετε να είναι λίγο πιο λεπτό το αποτέλεσμα και το τσαντάκι μας. Για ακόμα πιο λεπτό αποτέλεσμα δεν θα κάνετε στα μεγάλα τα παραλληλόγραμμα πάτο, θα πάτε και θα πλέξετε ευθεία όπως είναι εδώ και ενώνουμε στο πλάι. Εντάξει κορίτσια μου, θα δούμε όμως μετά τα βήματα και πώς πλέκουμε. Θέλω τώρα λίγο να σας δείξω τα υπόλοιπα frame που είναι τα μεγάλα πια. Αυτά που θα βάλουμε πάτο, όπως είναι αυτό εδώ. Να τα αφήσω εδώ αυτά ή να τα πάρω? Ας τα πάρω. Θα τα βάλω λίγο στην άκρη, ωραία και ας κάνουν χτυπιούνται, δεν πειράζει. Κοιτάξτε κάτι ωραία χρώματα, δείτε κάτι ωραίες περιλίτες. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Σαν σοκολατάκια είναι, σαν να πηγαίνεις κάπου και να ψωνίσεις σοκολατάκια και να θες να τα έχεις στο σπίτι σου στη βιτρίνα σου. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε να σας βγάλω λίγο από αυτά να καταλάβετε εδώ τα μεγάλα πια. Μεγάλα λέγονται όσα είναι από 20 εκατοστά και πάνω. Υπάρχουν δηλαδή 25 μπορεί να βρείτε, 23, 26, 27,5 που έχουμε εδώ. Υπάρχουν μικρές διαφορές αν τις δείτε εδώ. Δείτε λίγο το ξύλινο είναι λίγο πιο μαζεμένο από ό,τι είναι τα υπόλοιπα. Και διάφορα χρώματα. Μπορεί να βρείτε με κόκκαλινα χεράκια, μπορεί να βρείτε με μεταλλικά χεράκια. Εγώ εδώ έχω φέρει τα μπαμπού και τα ξύλινα γιατί μου άρεσαν λόγω εποχής. Αν μπείτε πάλι στο site μέσα που έχουμε από κάτω το link στην περιγραφή, θα δείτε ότι υπάρχουν και πάρα πολλά μεταλλικά frame που έχουν χεράκι πιο μακρύ, που δεν έχουν καθόλου χεράκι. Εδώ λείπει και έχουν μόνο το μεταλλικό και εσείς μπορείτε να βάλετε δερμάτινο, μπορείτε να βάλετε αλυσίδα, μπορεί να είναι μακρύ χιαστή. Είναι αυτά που λέγαμε πριν τα μοντέρνα. Δεν είναι απαραίτητο να τα κρατήσουμε vintage από εδώ ή από εδώ. Μπορείτε λοιπόν να επιλέξετε ένα χωρίς το χεράκι από πάνω που έχουμε προνοήσει να το έχουμε και να σας κάνουμε customize από πάνω ό,τι χρώμα δερμάτινο χεράκι θέλετε ή να σας βάλουμε αλυσίδα. Πάμε όμως να δούμε σε αυτά τα μεγέθη τι κάνουμε. Λοιπόν,
Στα μεγέθη λοιπόν αυτά χρησιμοποιούμε τους έτοιμους πάτους. Το προτείνω είναι ο 20x8 και ο 23x10. Οι διαφορές είναι μικρές. Σε αυτό εδώ νομίζω έχουμε χρησιμοποιήσει το 23x10. Βλέπετε? Είναι αυτός. Γιατί αυτά είναι τα 26 εκατοστά και πώς μετράμε και γιατί βάλαμε αυτό. Βλέπετε εδώ? Είναι εδώ. Κάνοντας λοιπόν τα ανοίγματα στο πλεκτό μας, αυτό θα έρθει και θα έρθει κάπου εδώ το πλεκτό. Βλέπετε, και έτσι θα γίνει αυτό το ωραίο το πομπάρισμα, εφόσον σας αρέσει. Κάτι άλλο, το μέγεθος και το ύψος που μπορεί να τα κάνετε τα μεγάλα τσαντάκια είναι στο χέρι σας. Κάποιοι το προτιμάνε πιο κοντό, κάποιοι μπορούν να το κάνουν ακόμα πιο ψηλό από το δικό μας, δηλαδή να πάει κάπου πιο ψηλά. Όπως τα τσαντάκια της Ρώσος και της Ασημίνας που τα κάναμε αρκετά ψηλά γιατί τους άρεσε, που ήταν έτσι ψηλά τσάντες εποχής, εκείνη την εποχή, τότε αυτό. Άρα, κρατήστε λοιπόν από όλη αυτή την εισαγωγή ότι μέχρι 20 εκατοστά μεταλλικό frame πλέκουμε το πάτο, οβάλι παραλληλόγραμμο, και πάνω από 20 εκατοστά προτιμήστε τους δερμάτινους. Ο 20x8 θα πάει σε ένα frame που είναι περίπου 23, 24, ανάλογα το frame. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε τον μπλεχτό πάτο τώρα, τον οβάλ, και μετά θα πλέξουμε βήμα-βήμα μαζί αυτό το ωραίο frame εδώ, την τζαντούλα, την πασχαλιά όπως την ονομάσαμε εδώ όλοι μαζί, για να τη δούμε μαζί σε άλλο χρώμα, αλλά εγώ πασχαλιά θα το λέω γιατί μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, για να δω ποιο να επιλέξω τώρα, ποιο frame. Εγώ θα πάρω αυτό, το ροζουλί μ' αρέσει, τέλος. Μ' αρέσει το ροζουλί, μ' αρέσει γιατί έχουμε άνοιξη, γιατί είναι ωραία, γιατί είναι μικρούλι, γιατί είναι τσαχπίνικο, γιατί είναι, κάτι είναι. Λοιπόν, θα πάμε λοιπόν βήμα-βήμα να σας ξεκινήσω αυτό εδώ. Πάμε όμως να δείτε πώς θα κάνουμε τα ανοίγματα. Λοιπόν, και ας πάρουμε λοιπόν την κλωστή μας. Εδώ έχω το τζιλέ καρδούλα της Hadbrand που του πάει πάρα πολύ. Δείτε λίγο, και φούξα και ρόζι. Και στα πιο μπήλο και όλα μας. Όλα τα ροζουλί. Όλα τα ροζουλί εδώ κοντά μου. Γιατί μου φτιάχνουν τη διάθεση. Με κάνουν και νιώθω καλύτερα. Και σας έχω πει να χαμογελάτε όταν πλέκετε. Η τσάντα σας θα βγει πιο χαμογελαστή. Λοιπόν, βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadbrand θα πλέξω εγώ το τζιλέ. Μπορείτε και με 4. 4,5-4. Εσείς αποφασίζετε ανάλογα το χέρι σας. Γενικά τους πάτους προτιμήστε να είναι μικρότερο το νούμερο για να μας βγει συμπαγές. Δηλαδή εγώ τώρα εδώ θα μπορούσα να επιλέξω και το 4 αν ήθελα, εφόσον πλέκω με 4,5. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τον οβάλ πάτο τώρα. Μην ξεχνάμε, το frame που έχω επιλέξει εδώ είναι 12,5, αλλά θα μπορούσε να είναι 16, θα μπορούσε να είναι 18 οβάλ, θα μπορούσε να είναι πολλά. Λοιπόν, βάζουμε τα πρώτα γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Γενικά βάζετε γαϊτανάκια μέχρι να δείτε πού είναι το μήκος του frame. Δηλαδή, κάθε τόσο τα μετράτε. Εδώ είμαι, βλέπετε, τεντωμένα λοιπόν. Εγώ είμαι καλά εδώ. Αν είχα μεγαλύτερο, θα πήγαινα να συνεχίσω τα γαϊτανάκια μου για να φτάσω το δικό του μήκος. Αυτό είναι ένας ο πρώτος μπούσουλας για να μπορέσετε να φτιάξετε χωρίς κάποιο βίντεο το δικό σας frame ανάλογα το μήκος που θα είναι. Το βλέπετε εδώ? Ωραία. Συνεχίζω λοιπόν τώρα. Πάω πίσω μία σειρά άρεχτα, όπως είμαι. Σε κάθε θυλάκι δηλαδή ένα άρεχτο, για να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα που θέλει ο οβάλ πάτος για να μας βγει έτσι ωραίος όπως είδαμε στα έτοιμα frame. Ακολουθήστε αυτά τα βήματα, θα δείτε ότι είναι ένας λίγο ειδικός τρόπος για ανοίγματα σε οβάλ πάτο, αλλά έχει καθίσει τέλεια. Γιατί πολλές φορές θα πάμε να κάνουμε τα ανοίγματα τα κλασικά που κάνουμε τα ίδια δεξιά και αριστερά, ο πάτος λίγο κάπου στραβώνει. Τα frame αυτή είναι η δυσκολία τους πιο πολύ. Πώς θα βγουν ευθεία και πώς δεν θα στραβώσει από πάνω με το ράψιμο που θα έχουμε μετά στο μεταλλικό frame. Φτάσαμε στο τελευταίο μας. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε και θα βάλουμε 3 άρεχτα στο τελευταίο θυλάκι. Ένα είναι αυτό. Έχουμε ξεκινήσει και τα ανοίγουμε. Δεύτερο στο ίδιο θυλάκι.
τρίτο στο ίδιο θυλάκι. Εδώ πλέκουμε κυκλικά. Γυρνάμε λοιπόν το πλεκτό μας και πάμε τώρα από την κάτω πλευρά. 3 εδώ, πάμε στο επόμενο και βάζουμε ένα άρεκτο. Και συνεχίζουμε με ένα άρεκτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Μην σας δυσκολέψει λίγο που είναι το κάτω μέρος και δεν φαίνονται καλά τα θυλάκια. Βλέπετε, έχει μια διαφορά από τα πάνω. Είναι το κάτω μέρος από το θυλάκι, αλλά μπορείτε να το ξεχωρίσετε, δεν είναι τόσο δύσκολο. Και μην ξεχνάτε ότι πλέκουμε κυκλικά. Να ανοίξω το νήμα μου και να συνεχίσω τα άρεκτά μου. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ένα και ένα εδώ δύο. Κάνω το τελευταίο. Λοιπόν, εδώ στο τελευταίο θα μου βάλετε 2 άρεκτα. Εδώ βάλαμε 3, εδώ θα βάλετε 2. Πάμε να το δω. 1, 2. Ο λόγος είναι ότι είχαμε ήδη ένα από την προηγούμενη σειρά και για να κάτσει πιο ωραία. Γυρίζουμε πάλι και πάμε κυκλικά και συνεχίζουμε και βάζουμε 2 άρεκτα και εδώ. Σύνολο λοιπόν σε αυτή τη γωνία θα έχουμε 4. Προσέχτε λίγο τις διαφορές που σας λέω. Εντάξει, 2 εδώ όταν τελειώσαμε ας πούμε το μισό κύκλο και άλλα 2 όταν ξεκινάμε τον καινούριο κύκλο. Συνεχίζουμε με ένα άρεκτο σε κάθε θυλάκι βάσης μέχρι να φτάσουμε πάλι στη γωνία. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν έτσι. Εδώ. Και πάμε τώρα να κάνουμε και εδώ το τελευταίο μας, πριν τη γωνία. Λοιπόν, εδώ σε αυτή τη γωνία είχαμε βάλει 3 άρεκτα, αν θυμάστε. 1, 2, 3. Τα βλέπετε? 1, 2, 3. Εδώ τώρα θα βάλουμε από 2 άρεκτα σε κάθε θυλάκι της γωνίας. Από 2 άρεκτα δηλαδή σε αυτά τα 3 θυλάκια. 1. Δεύτερο στο ίδιο θυλάκι. 2 στο επόμενο θυλάκι. 2 άρεκτα στο επόμενο θυλάκι. Εδώ. 2 άρεκτα και στο τρίτο θυλάκι. Και έχουμε ολοκληρώσει τα ανοίγματα αυτής της γωνίας. Βλέπετε, θέλω λίγο προσοχή. Θα δείτε την κάθε σειρά τα ανοίγματά μου γιατί είναι τελείως διαφορετικά από τη μία πλευρά και από την άλλη. Το αποτέλεσμα όμως θα δείτε ότι είναι ίδιο. Συνεχίζουμε με ένα άρεκτο μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία. Βλέπετε που φτιάχνετε σιγά σιγά. Θα κοιτάτε και κάθε τόσο το μέγεθος. Λοιπόν, βλέπετε, έχουμε λοιπόν και από εδώ τώρα πάλι τα 3. Έχουμε ένα ακόμα εδώ, μετράτε και κοιτάξτε λίγο, το κοιτάτε ποια είναι μέσα. Βλέπετε είναι 1, 2, 3. Άρα εγώ έχω άλλο ένα με ένα μονό ποδαράκι εδώ, με ένα άρεκτο, συγγνώμη. Άλλο ένα θυλάκι που θα κάνω από ένα άρεκτο.
Και τώρα έχω τα 3 της γωνίας. 1, 2, 3 που θα βάλω από 2 άρεχτα σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, 2 και στο δεύτερο, 2 άρεχτα. Και προσέχτε με τώρα τι μπορούμε να κάνουμε. Κάθε τόσο δεν χρειάζεται λοιπόν να πάτε με νούμερα, με εκατοστά, με οτιδήποτε. Μετράτε αν ο πάτος είναι εντάξει για το δικό σας μεταλλικό frame. Μπορεί, αν εμένα τώρα δεν ήταν ωραία ο πάτος μου, να κάνω άλλη μία σειρά που θα βάλω ανοίγματα. Αυτό άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι εδώ. Γενικά εγώ, γιατί θα ήθελα να το κάνω λίγο πιο χοντρούλι, θα σας κάνω άλλη μία σειρά. Βλέπετε τι εννοώ? Θα μπορούσα να σταματήσω και εδώ γιατί μου αρέσει. Γενικά είναι καλό, να σας πω την αλήθεια, να σας πω ένα μπούσουλα. Ο πάτος που πλέκουμε, καλό είναι να είναι 1/100 τελικός όταν τον έχουμε ολοκληρώσει από το μεταλλικό frame. Εδώ εγώ είμαι ακριβώς το ίδιο. Άλλη μία σειρούλα θα μου τον κάνει να είναι λίγο μεγαλύτερος για να μπορούν να κάνουν αυτά εδώ τα frame. Βλέπετε την καμπύλη που δημιουργείται. Άρα ένα ωραίο μυστικό είναι να τον κάνετε 1 με 1,5 εκατοστό πιο μεγάλο από το πλαίσιο το μεταλλικό που είναι να πλέξετε. Το αφήνω λοιπόν στην άκρη γιατί εγώ θέλω να το κάνω όντως πιο μπαμπάτσικο και θα συνεχίσω τα ανοίγματα για άλλη μία σειρά. Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι ειδικά για τις αρχάριες καλό είναι αυτά τα μάρκερ να τα χρησιμοποιήσετε. Το λέω και στα μαθήματά μου συνέχεια. Όταν θα κάνετε τα πρώτα λυσιδάκια που φτιάξαμε, θα κάνετε και τα άριχτα, εκεί θα πάτε και θα βάλετε ένα μάρκερ για να ξέρετε ότι ξεκινάει η σειρά. Εδώ. Και έτσι να με παρακολουθήσετε καλύτερα. Εγώ δεν ήθελα να σας το βάλω τώρα για να μπορείτε να δείτε ολόκληρη τη σειρά και να μετρήσετε την κάθε πλευρά και να αρχίσετε να το μαθαίνετε πώς γίνεται. Εντάξει, κορίτσια μου, χαίρομαι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν με άριχτα και να μεγαλώσω κι άλλο τον πάτο μου. Τα ανοίγματα μπαίνουν πάντα μόνο στις γωνίες. Εδώ από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Τι θα κάνετε από εδώ και πέρα. Η γωνία είναι τα 3 πάλι. 1, 2, 3. Κάνω ένα ακόμα που έχει μείνει. Και από εδώ και πέρα, όσο μεγάλο θέλω να το κάνετε το πάτο, σε κάθε γωνία θα κάνετε 2, 1, 2. Μέχρι να φτάσετε στο μέγεθος του πάτου που εσείς επιθυμείτε, γιατί αυτός είναι κατάλληλος για το μεταλλικό frame που έχετε. Από εδώ και πέρα λοιπόν όλοι οι κύκλοι μεγαλώνοντας τον κύκλο θα είναι 2, 1, 2, 2, 1, 2 και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στο μέγεθος που χρειαζόμαστε. Πάμε να το δούμε άλλη μία. 2 άριχτα εδώ, το πρώτο της γωνίας, 1 άριχτο εδώ και 2 άριχτα στο τρίτο της γωνίας. Και συνεχίζουμε με 1 άριχτο μέχρι την επόμενη γωνία. Σε κάθε θυλάκι βάσης για να πάμε μετά πάλι στην επόμενη γωνία μας και λογικά ο δικός μου πάτος για το 12,5 frame μπίλια είναι έτοιμος για να ξεκινήσουμε το καλαθάκι.
εδώ, ξαναμετράμε λιγάκι να δούμε ποια είναι τα 3 της γωνίας. Είναι 1, 2, 3, έχω ακόμα ένα. Και πάμε. Βάζουμε 2 εδώ. 2 άριχτα στο πρώτο φυλάκι της γωνίας. 1 άριχτο στο δεύτερο φυλάκι της γωνίας. Και 2 άριχτα στο τρίτο φυλάκι. Για να δούμε τώρα τι ωραίο φτιάξαμε. Για να δούμε, είναι ωραίο για το frame μας. Αυτό θα κάνουμε. Δείτε ένα ακόμα κάτι που μπορείτε να κάνετε. Ανοίγετε το frame εδώ και μετράτε. Το παν είναι στην αρχή λοιπόν λίγο να το σχεδιάσετε ωραία. Δείτε το λίγο. Είναι ακριβώς λίγο πιο μεγάλο όπως το θέλαμε από το frame. Έτσι λοιπόν εγώ έφτιαξα τον πάτο μου, τον ωραίο για το frame το 12,5. Όπως είπα και στην αρχή, θα κάνω πάλι μια επανάληψη. Αν θελήσω να κάνω το 16,5 θα πάω και θα συνεχίσω τις σειρές μου, βλέπετε, με το μάτι και θα συνεχίσω να κάνω τα ανοίγματα που σας έδειξα στην τελευταία σειρά, εδώ, άλλη μία φορά ή 2 για να φτάσει να είναι 1 εκατοστό περίπου έξω από το μεταλλικό με frame που έχουμε. Τα αφήνω όμως αυτό στην άκρη, έτσι λοιπόν εσείς μπορείτε να φτιάξετε το δικό σας. Εδώ λοιπόν θα σας πρότεινα να συνεχίσετε με το να κάνετε back loop, δηλαδή για να σηκώσουμε πια το καλαθάκι όπως λέμε στα μαθήματα και μην γελάτε, γιατί το σηκώνουμε εμείς το καλαθάκι, εκεί είναι το δύσκολο και πόσες φορές μου έχετε πει μα δεν μου σηκώνετε το καλαθάκι, πόσες φορές το έχετε πει, πολλές. Λοιπόν, εδώ πάμε λοιπόν. Θα κάνουμε back loop μία σειρά άριχτο για να διαχωρίσουμε το πάτο από το πλεχτό. Δεν είναι απαραίτητο σε όλα τα frame, ούτε χρειάζεται. Εφόσον δεν θα βάλετε ανοίγματα άλλα, το καλαθάκι θα γίνει καλαθάκι. Θα σηκωθεί που λέγαμε και στα μαθήματα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε back loop λοιπόν μία σειρά. Back loop σημαίνει αυτό. Κάνω την πίσω γραμμούλα. Εδώ τη μία γραμμούλα. Και θα δημιουργηθεί έτσι ένα διαχωριστικό, ας το πούμε, από το καλαθάκι που θα φτιάξουμε με τον πάτο του. Και κάθεται και λίγο πιο ωραία το μεταλλικό frame μετά. Δεν είναι και απαραίτητο, εμένα μ' αρέσει, όχι σε όλα, αλλά μ' αρέσει. Κάντε δοκιμές, πειραματιστείτε, εγώ αυτό θέλω τώρα, να πειραματιστείτε κι εσείς με ό,τι νήμα έχετε. Γι' αυτό σας μιλάω για εκατοστά, γι' αυτό δεν σας μίλησα για γαϊτανάκια στον αέρα στην αρχή πόσα θα βάλετε. Θα πηγαίνετε με εκατοστά και ούτε με εκατοστά, με το άνοιγμα του frame. Τέλος, αυτό θα κάνετε. Το πήρα απόφαση, μην μου το κάνετε αλλιώς, έτσι θα το κάνετε. Λοιπόν, πάμε και εδώ. Βλέπετε, συνεχίζουμε λοιπόν χωρίς άλλα ανοίγματα. Κάνουμε όλο τον κύκλο μέχρι εδώ. Κοιτάξτε λίγο πώς θα διαχωριστεί. Εδώ. Και μετά θα μπορείτε να ξεκινήσετε να φτιάξετε το καλαθάκι ή με πλέξη ή χωρίς πλέξη. Ένα παράδειγμα, δεν ξέρω εδώ αν έχω βάλ πάτο. Να πάρω το γαλάζιο μου καλύτερα. Εδώ είναι πιο μεγάλο, αλλά δείτε το λίγο. Βλέπετε. Εδώ λοιπόν είναι το 16,5 πιο μεγάλο από αυτό που είχα. Εδώ πάντως έχει ανοιχτεί ακόμα περισσότερο. Εδώ δεν έχουμε κάνει τη σειρά με το back loop σας έδειξα εδώ, γιατί δεν μας άρεσε την ταλιατέλα. Και ξεκίνησε μετά, έγινε μία σειρά άριχτο χωρίς ανοίγματα, όπως αυτό που έφτιαχνα εδώ, αλλά κανονικά άριχτα, όχι back loop. Και συνεχίσαμε την πλέξη κανέστρο για να προχωρήσει το καλαθάκι μας και να μεγαλώσει. Την πλέξη θα την αποφασίσετε εσείς από τα βίντεο που έχουμε εδώ στο κανάλι μας και κάνετε όποια πλέξη σας αρέσει, ή δίχρωμη ή τρίχρωμη ή ό,τι θέλετε. Λοιπόν, θα αφήσω τον οβάλ πάτο, γιατί πραγματικά αυτό το βίντεο κανονικά είναι της Πασχαλιάς. Εδώ, με τον πάτο το δερμάτινο. Και της πήραμε λίγο τη δόξα και κάναμε όλα τα υπόλοιπα, αλλά δεν μπορώ να σταματήσω, θέλω να σας τα πω όλα. Όλα θέλω να σας τα πω. Λοιπόν, τι λέτε, να πάμε να δούμε τα υλικά, πώς θα κάνουμε το frame το μεγάλο με το δερμάτινο πάτο? Για πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα πάτο 23x10. Αυτόν εδώ, τετράγωνο για να μπορεί να γίνουν ωραίες οι γωνίες του. Εδώ έχουμε επιλέξει να πλέξουμε το νήμα, το τσιλέ, την καρδούλα, το λιλά μας, αυτό το βαλεντί το λέμε κάπως. Θα χρειαστείτε 3 τσιλέδες των 200 για αυτό το μέγεθος και αν θελήσετε να το κάνετε λίγο πιο ψηλό θα χρειαστείτε ένα τέταρτο, να το θυμάστε αυτό. Θα χρειαστούμε το frame, το ξύλινο εδώ ή μπορείτε να βάλετε ένα με μπαμπού, ό,τι θέλετε εσείς.
Θα χρειαστούμε το βελονάκι το νούμερο 3,5. Εγώ μάλλον θα πλέξω με νούμερο 4,5. Μπορεί όμως να χρειαστείτε το 4 για εσάς ανάλογα το νήμα. Θα χρειαστούμε λίγη φόδρα. Τα χρώματα είναι πάρα πολλά, επιλέξτε. Τώρα είναι πολύ δύσκολη επιλογή. Λίγο καμβά. Θα χρειαστούμε σίγουρα κλωστές πολυεστερικές για το ράψιμο. Μπορούμε να βάλουμε ή μπρονζέ ίδιο με το χρώμα του μεταλλικού ή να πάμε με σχέση με το χρώμα με το νήμα. Εσείς αποφασίζετε. Μία μεζουρίτσα εννοείται. Λίγα μάρκερ εδώ θα είναι απαραίτητα, κορίτσια, ό,τι και να γίνει. Και θα χρειαστείτε και λίγα ωραία μανταλάκια από την απλόστρα μας. Για πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα βήμα-βήμα εσείς και εγώ. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε με τον πάτο και τα ανοίγματά μας. Λοιπόν, στον πάτο χρησιμοποιούμε, όπως έχετε δει τις περισσότερες φορές, βελονάκι εργονομικό 3,5 για τις τρυπούλες. Και μόνο εκεί θα το χρειαστούμε. Λοιπόν, έχω κάνει κουβαράκι το ωραίο μας το νήμα, το λεβαντί, το θαλασσί, πείτε το όπως θέλετε. Λοιπόν, ξεκινάμε από αυτό το σημείο, όπως έχουμε δει, εδώ, στη στενή πλευρά του πάτου και ξεκινάμε να βάζουμε τα γαϊτανάκια μας. Κυκλικά. Μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα και κλείνω να κάνω το αλυσιδάκι στον πάτο. Πλέκουμε λοιπόν από την πλευρά που είναι αυτή που θα φαίνεται προς το παρόν. Βλέπετε, από εκεί περνάμε τα αλυσιδάκια μας. Αυτή η πλευρά είναι που θα φαίνεται, που θα είναι από κάτω στη τσάντα και θα κουμπάει. Λοιπόν, τελειώσαμε λοιπόν τα πρώτα αλυσιδάκια στον έτοιμο πάτο το δερμάτινο και πάμε τώρα να δω ποιο βελονάκι να πάρω. Ποιο να πάρω ρε κορίτσια. Είπα το 4, αλλά νομίζω ότι το νηματάκι αυτό και με 4,5 θα πάρω. Και εσείς το ίδιο. Κοιτάξτε, πλέξτε το ένα, πλέξτε και το άλλο. 4,5 εργονομικό της Handyman. Άσε που μου αρέσει και το χρώμα σήμερα να πιάσω το κίτρινο. Δεν μ' άρεσε το πράσινο. Τι να κάνουμε, είναι και αυτά κέφια. Λοιπόν, ξεκινάμε τα ανοίγματα τώρα για να φορμάρουμε την τσάντα μας, όπως σε όλες τις τσάντες που έχουν δερμάτινο πάτο και να μας βγει αυτό εδώ το ωραίο το μέγεθος. Ξεκινάμε από το στενό σημείο του πάτου. Περνάμε εδώ το βελονάκι μας, παίρνουμε το νήμα μας, περνάμε το πρώτο θυλάκι, εδώ και το κλείνουμε. Βάλαμε ένα άριχτο εδώ λοιπόν, το επόμενο θα βάλουμε 2, 1, δεύτερο. Το επόμενο 1 και εδώ για αυτό το frame και για οποιοδήποτε frame που είναι με πάτο θα βάζουμε 2 και 2 εδώ στις γωνίες, σε κάθε γωνία. 1, 2 λοιπόν άριχτα στο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα στο δεύτερο θυλάκι της γωνίας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι, 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι, ένα λάξ μέχρι την επόμενη γωνία. Ένα άριχτο, 2 άριχτα. Έτσι συνεχίζουμε μέχρι την επόμενη γωνία λοιπόν. Ένα άριχτο στο ένα θυλάκι, 2 άριχτα στο επόμενο.
Λοιπόν, και ένα άριχτο εδώ και φτάσαμε πάλι στην επόμενη γωνία που, όπως είπαμε, σε κάθε γωνία θα βάζουμε 2 άριχτα και 2 άριχτα. 1, δεύτερο άριχτο στο θυλάκι της γωνίας και 2 άριχτα, 1 και άλλο 1 στο επόμενο θυλάκι της γωνίας. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτή την πρώτη σειρά ανοιγμάτων? Συνεχίζουμε εδώ εναλλάξ 1, 2, 1, 2, 1, εδώ πάλι 2 στη γωνία, εναλλάξ αυτά που μάθαμε πάλι στη γωνία και ολοκληρώνεται έτσι η πρώτη σειρά ανοιγμάτων στον πάτο αυτό. Λοιπόν, και πάμε να ολοκληρώσουμε και τα ανοίγματα της πρώτης μας σειράς με ανοίγματα. 1 εδώ και 2 εδώ στο τελευταίο. Τι ωραίο που θα ανοίξει. Μην ξεχνάμε όταν κάνουμε τέτοια ανοίγματα δεν κάνουμε ποτέ κλείσιμο, δεν κάνουμε ποτέ βουβά. Προχωράμε κανονικά τη σειρά μας. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ένα άριχτο θα κάνουμε σε κάθε θυλάκι πέρα από τις γωνίες. Θα σας δείξω τώρα τι θα φτιάξουμε. Ένα άριχτο και εδώ. Ένα άριχτο και εδώ. Και πάμε τώρα. Θα κάνουμε στις γωνίες 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Βλέπετε? Είναι 3. 1, 2, 3. Θα βάζουμε σε όλα τα θυλάκια από ένα άριχτο και σε κάθε γωνία 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Για να φορμάρει ωραία και να καθίσει ωραία το καλαθάκι που θα φτιάξουμε. 2 άριχτα εδώ λοιπόν σε αυτό το θυλάκι. 1 άριχτο εδώ, 2 άριχτα στο τρίτο της γωνίας και συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία που θα επαναλάβουμε τις αξίσεις που είδαμε. Λοιπόν, και φτάνουμε και στο τέλος της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων. Εδώ βάζουμε από 1 άριχτο, είπαμε μόνο στις γωνίες τα ανοίγματα που είδαμε. Τα 2, 1, 2. Λοιπόν, και συνεχίζουμε κανονικά τώρα και ξεκινάμε τώρα την τρίτη σειρά ανοιγμάτων που είναι επανάληψη της δεύτερης σειράς που φτιάξαμε ανοιγμάτων. Δηλαδή, από 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι και στις γωνίες θα βάλουμε τα 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Ελάτε να το δούμε κιόλας. Εδώ έχουμε άλλο 1 και πάμε να τα δούμε. Εδώ λοιπόν, όπως είπαμε, επανάληψη της δεύτερης σειράς ανοιγμάτων, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Θα συνεχίσουμε με 1 άριχτα και θα επαναλάβουμε το ίδιο πράγμα σε κάθε γωνία και σε κάθε ευθεία πλευρά της σειράς αυτής. 2 άριχτα λοιπόν εδώ. 1 άριχτο εδώ. Και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Θέλετε να ανοίξω και το νήμα μου? Χρειάζεται. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία. Για να δούμε, ωραία στρώνει, βλέπετε? Ωραία, πολύ ωραία. Κάνουμε λοιπόν επανάληψη τα 2, 1, 2 σε κάθε γωνία και από 1 άριχτο και τα ανοίγματά μας σε αυτό το τσαντάκι έχουν ολοκληρωθεί. Εδώ θέλω να σας πω κάτι. Όπως βλέπετε, εγώ αυτή τη στιγμή έχω ένα νήμα μεσαίο, δηλαδή πλέκω με βελονάκι νούμερο 4. Αν για παράδειγμα εσείς θέλετε να το πλέξετε με ένα νήμα κατενέλα που είναι με νούμερο 4
ή και 3,5. Εκεί τα βελονάκια, δηλαδή το κατενέλα είναι ας πούμε αυτό εδώ που είναι λίγο πιο λεπτό αν το δείτε, ή με το τριπολίνο, αυτό εδώ, τα δύο σας λέω, ή με μίντι ή με κάποιο άλλο. Η μόνη διαφορά που θα κάνετε θα είναι στην πρώτη σειρά που φτιάξαμε. Αν θυμάστε καλά, ναι μεν βάλαμε τα ανοίγματα στις γωνίες, αλλά τα υπόλοιπα τα είχαμε ένα άριχτο, δύο άριχτα, ένα άριχτο, δύο άριχτα. Εδώ με νήμα πιο λεπτό, απλά σε αυτή τη σειρά θα πάτε και θα βάλετε δύο άριχτα, δηλαδή δύο άριχτα σε κάθε φυλάκι και στις γωνίες τα ανοίγματα που δείξαμε. Αυτή είναι και η μόνη διαφορά. Μόλις ολοκληρώσουμε και αυτή την τρίτη σειρά ανοιγμάτων, θα σας δείξω που θα κάνουμε μία σειρά μόνο άριχτα και μετά θα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε αυτή την ωραία πλέξη που τη λέμε πίδημα. Έτσι την έχουμε πει στα μαθήματά μας. Είναι το πίδημα της Χάντιμπραντ. Ένα από τα πηδήματα. Έτσι, γλυκό άριχτο το λέμε. Πάμε να την ολοκληρώσουμε όμως. Λοιπόν, κορίτσια, δείτε μια ομορφιά. Είδατε, έχουμε τελειώσει τα ανοίγματα, έχουμε τελειώσει και τη μία σειρά άριχτα μετά τα ανοίγματα. Θέλει να τα δούμε μία στα γρήγορα. Λοιπόν, τα αλυσιδάκια μας εδώ γύρω-γύρω με τον τρόπο που έχουμε μάθει. Τη σειρά μετά που βάζουμε τα 1-2 άριχτα και στη γωνία βάζουμε 2 και 2. Πάλι 1-2. Η επόμενη σειρά είναι μόνο στις γωνίες 2-1-2. Τα υπόλοιπα από 1. Η τρίτη σειρά ανοιγμάτων είναι επανάληψη της δεύτερης, δηλαδή στις γωνίες 2-1-2 και όλα τα υπόλοιπα από 1 άριχτο. Και η τέταρτη σειρά πια που κάνουμε μία σειρά μόνο άριχτα σε ένα άριχτο, δηλαδή σε κάθε φυλάκι, για να μπορούμε να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Και εδώ θα επαναλάβω άλλη μία φορά, αν έχετε πιο λεπτό νήμα από αυτό που πλέκω εγώ τώρα, όπως είναι το κατενέλα, όπως είναι το τριπολίνο, η διαφορά που θα κάνετε μόνο είναι στην πρώτη σειρά, που αντί να βάλετε 1-2 άριχτα, θα βάλετε 2-2 άριχτα και τέλος. Όλα θα βγουν μαγικά και ωραία να φτιάξετε το πιο ωραίο frame. Πάμε να ξεκινήσουμε αυτή την ωραία πλέξη, που δεν ξέρω πώς να το πούμε, στα μαθήματα πάντως το λέμε το πονηρό πήδημα. Γιατί πηδάμε, αφήνουμε άπλεκο ένα φυλάκι, γι' αυτό το λόγο, και το θυμάστε γιατί σας το λέω έτσι. Γιατί σκέφτεστε κι εσείς έτσι πολύ τσαχπινικά, όπως και εμείς εδώ. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, προσέχτε με. Εδώ είναι το πρώτο φυλάκι. Θα το αφήσουμε αυτό άπλεκο και θα πάμε στο επόμενο και θα βάλουμε 2 άριχτα. 1, 2. Αφήνουμε και το επόμενο εδώ άπλεκο και πάμε εδώ στο επόμενο και βάζουμε 2 άριχτα. Επαναλαμβάνουμε έτσι όλη τη σειρά, όλο τον κύκλο. Αφήνουμε ένα, πηδάμε δηλαδή ένα και πάμε στο επόμενο και βάζουμε 2 άριχτα. Εδώ. Αφήνουμε αυτό πάλι και πάμε στο επόμενο. Ένα άπλεκο λοιπόν και ένα με 2 άριχτα. Αυτό επαναλαμβάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη αυτή την πρώτη σειρά. Αφήνουμε εδώ το ένα, πάμε στο επόμενο. Βλέπετε, συνεχίζουμε έτσι λοιπόν μέχρι να ολοκληρώσουμε όλη αυτή τη σειρά για να δούμε την επόμενη σειρά μας που θα ξεκινήσει και η πλέξη λίγο διαφορετικά. Λοιπόν, για να την τελειώσουμε κορίτσια μου και την πρώτη σειρά εδώ της πλέξης, αφήνουμε ένα λοιπόν, βάζουμε 2 στο επόμενο που βλέπουμε μπροστά μας, 2 άριχτα στο επόμενο φυλάκι, αφήνουμε ένα, βάζουμε 2 εδώ στο επόμενο. Αφήνουμε πάλι ένα, βάζουμε 2 εδώ. Αφήνουμε ένα και εδώ βάζουμε 2 και είναι και το τελευταίο. Δείτε το πώς μπορεί να το δείτε από εδώ που ξεκινήσατε, βλέπετε, εδώ. Μπορεί να βάλετε και μάρκερ αν θέλετε. Αφήνω ένα λοιπόν, εδώ στο τελευταίο 2 άριχτα. Και πάμε να δούμε τη δεύτερη σειρά της πλέξης πια. Ελάτε μαζί να το κάνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο άριχτο και εδώ είναι το δεύτερο. Εδώ μέσα δημιουργείται το νεύρο, βλέπετε. Αυτό το βενταλάκι από τα 2 άριχτα που είχαμε βάλει. Μπαίνουμε εδώ μέσα, δείτε με, εδώ. Και βάζουμε 2 άριχτα εδώ μέσα.
Το επόμενο πεταλάκι είναι αυτό εδώ που θα αφήνουμε. Πάμε εδώ από κάτω στο νεύρο, εδώ μέσα, βλέπετε στις γραμμούλες εδώ. Και βάζουμε 2 άρια. Πάμε να το δούμε λίγο ακόμα. Αφήνουμε αυτό, εδώ είναι η βεντάλια μας. Μπαίνουμε εδώ μέσα στο νεύρο. Βάζουμε 2 άρια. Εδώ τα αφήνουμε, εδώ είναι η βεντάλια μας και πάμε εδώ μέσα στο νεύρο που δημιουργείται κάτω από το φυλάκι. Βάζουμε 2 άρια. Πάμε πάλι κάτω από το νεύρο και βάζουμε 2 άρια. Εδώ έχουμε τη βεντάλια μας εδώ, πάω εδώ κάτω στο νεύρο. Και βάζω 2 άρια. Βλέπετε τι ωραίο που αρχίζει και γίνεται. Αυτό λοιπόν, και θέλω να εξηγήσω και κάτι, πλέκαμε μέχρι τώρα ανάποδα. Όσο θα μεγαλώνει το καλαθάκι μας, αυτό θα γυρίσει. Γιατί μου κάνατε ερωτήσεις και κόμενα από κάτω πώς γίνεται. Για κάποια νέα κορίτσια. Συνεχίζουμε λοιπόν έτσι περιμετρικά, χωρίς κλεισίματα, χωρίς τίποτα. Αυτή την όμορφη απλή πλέξη, ας το πούμε το πονηρό πήδημα, όπως το λέμε εμείς, όπως θέλετε εσείς, πείτε το, μέχρι 25-26 εκατοστά. Για να ολοκληρώσουμε και είναι ένα καλό μέγεθος για να μπορούμε μετά να ράψουμε το ωραίο μεταλλικό μας frame. Λοιπόν, για να το δούμε και έτοιμο εδώ το ωραίο μας το καλαθάκι. Δείτε το λιγάκι, φαίνεται ψηλό, μεγάλο, κοιτάξτε τι ωραία που δείχνει η πλέξη αυτή που φτιάχνει. Παιδιά, τι όμορφο που είναι και αυτό το χρώμα. Τι ομορφιά είναι αυτό. Λοιπόν, εγώ εδώ έχω φτάσει 24-25 εκατοστά σε ύψος με τα ανοίγματα που ξεκινήσαμε και είδαμε μαζί. Βλέπετε πόσο ωραία έχει καθίσει. Αυτό θέλω να κάνετε κι εσείς. Μην ξεχάσετε πριν την πλέξη να μου κάνετε τη μία σειρά άριχτο που έχουμε πει. Λοιπόν, για να τελειώσει καλά το frame κάνω ένα μικρό κολπάκι. Όποια πλέξη και να κάνετε, εγώ αυτό που θέλω στο καλαθάκι και γενικά σε όλα τα μεγέθη frame μπορείτε να το κάνετε αυτό, κάνω μία σειρά άριχτα back loop. Πάμε να σας το δείξω κιόλας για να καταλάβετε τι εννοώ. Θα ολοκληρώσουμε λοιπόν, αυτό γίνεται για να είναι πιο λεπτό λίγο το πάνω μέρος και να μπορεί να μπαίνει μέσα στο frame. Προσέχτε με. Παίρνω, εδώ είναι το θυλάκι μου, μπαίνω στο μισό και κάνω άριχτα. Βλέπετε, σε όλα τα frame σας συστήνω να κάνετε αυτό και με όποιο νήμα. Ράβετε πιο ωραία και μπαίνει καλύτερα το πλεχτό μέσα στο μεταλλικό frame. Όποια πλέξη και να έχετε κάνει εσείς. Το βάλω και κάτω να το δείτε λίγο καλύτερα. Μπαίνουμε εδώ μέσα στο θυλάκι, το μισό, το από μέσα δηλαδή εδώ. Βλέπετε και προχωράω έτσι κυκλικά να τελειώσω το πλεχτό μου που με αυτόν τον τρόπο θα φτάσει και 26 εκατοστά περίπου ύψος, 25 μισό. Που είναι ιδανικό. Είναι και 26 το φάρδος του μεταλλικού frame που θα βάλουμε, άρα το έχουμε κάνει ιδανικό ύψος. Δείτε λιγάκι τι ωραίο που γίνεται στο τέλος με αυτόν τον τρόπο. Αυτό το κομμάτι σχεδόν θα κρυφτεί μέσα στο μεταλλικό frame και στις τρυπούλες, εκεί που θα ράψουμε.
Αν θελήσετε μπορείτε να το κάνετε λίγο πιο ψηλό. 3-4 πόντους δεν θα ήταν άσχημο. Απλά θα χρειαστείτε τέταρτο νήμα από το τζιλέ της Hadimbrand την καρδούλα. Ολοκληρώνουμε έτσι λοιπόν μια σειρά back loop, το πίσω θυλάκι άρεχτα, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα και να δημιουργηθεί αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Λοιπόν, κορίτσια μου, τελειώσαμε και τη σειρά με τα άρεχτα, το back loop. Βγάζω το βελονάκι μου πια. Εδώ θα κόψουμε το νήμα μας, δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Θα σας το δείξω και αυτό το κομμάτι έτσι γρήγορα. Τραβάμε, στερεώνουμε ωραία. Να βρω και μια βελόνα πετονιά, ωραία και η βελόνα μας. Λοιπόν, βάζουμε το νηματάκι μας, το στερεώνουμε ωραία, γιατί από εδώ και πέρα πάνε τα νήματα πλεκτικής. Τώρα θα πιάσουμε τη ραπτική την ωραία. Λοιπόν, στερεώνετε όσο πιο μέσα μπορείτε. Εδώ. Ωραία, να μην μας ενοχλεί κάπου αυτό. Εγώ θα το κόψω τώρα, εσείς θα το πάτε λίγο πιο μέσα όσο μπορείτε. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο για τα μεγάλα frame, που δεν είναι πάντα απαραίτητο, θα σας δείξω ένα κόλπο με τον καμβά. Φυσικά εσείς θα πάτε να δείτε το βίντεο σκληρητικά και φόδρες της Hadimbrand το βιντεάκι, θα είναι και από κάτω στην περιγραφή, δείτε το κιόλας στο βιντεάκι. Λοιπόν, εδώ έχουμε φτιάξει το καλαθάκι. Δεν είναι απαραίτητο, απλά σε κάποια μου αρέσει. Εννοείται σε αυτά που είναι από 8,5 μέχρι 20 εκατοστά δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο, γι' αυτό βάζουμε και τα μεταλλικά. Δείτε το λιγάκι, το έχουμε κόψει, το βάζουμε μέσα, εδώ να στερεωθεί, πάει μέχρι τη μέση, για να καταλάβετε πάει περίπου μέχρι εδώ πριν να αρχίσει να κάνει αυτή την ωραία κουρπίτσα, την καμπύλη. Πρώτα ράβω το frame στα μεγάλα και μετά βάζω τη φόδρα. Άρα εμείς τώρα θα δούμε τον τρόπο που ράβουμε τα μεταλλικά frame που είναι για όλα τα μεγέθη. Εσείς δεν παίζει ρόλο που βλέπετε το μεγάλο αυτή τη στιγμή. Κάνετε το ίδιο πράγμα. Τι λέτε, ποιο να βάλω σε αυτό, αγόρια? Εγώ λέω να βάλω το διάφανο γιατί μου αρέσει με το λιλά. Να μην βάλω το ξύλινο πάλι. Δείτε το λιγάκι και τα δύο του πάνε. Αυτό θα βάλω. Λοιπόν, αυτό εδώ, αυτό το αφήνω στην άκρη και πάμε τώρα να φτιάξουμε το ωραίο μας εδώ και να σας δείξω τα κολπάκια. Λοιπόν, πρώτο πράγμα, τσακίζετε εδώ το πλεκτό σας. Ωραία. Θα σας δείξω έναν τρόπο απλό και όμορφο για κάθε αρχάρια. Μου βάζετε το μάρκερ εδώ για να ξέρετε ότι ακριβώς εκεί είναι η μέση σας. Θα τα βάλετε τα μάρκερ, ειδικά αν το κάνετε πρώτη φορά. Στα frame, το μεγαλύτερο λάθος που μπορεί να γίνει είναι να ραφτεί λάθος το μεταλλικό πλαίσιο. Και είναι πολύ εύκολο να γίνει το λάθος. Πάρα πολύ εύκολο. Μια βελονιά να μας φύγει. Βλέπετε? Το ίδιο λοιπόν θα κάνουμε και από την άλλη, με αυτόν τον τρόπο. Το πιο απλό σας δείχνω για να βρείτε τη μέση του. Μπορεί να μετρήσετε και με μεζουρίτσα, αλλά εμένα μου αρέσει αυτός ο τρόπος γιατί είναι σίγουρος και γρήγορος. Βλέπετε, είμαστε εδώ, βάζω εδώ και το άλλο μου μάρκερ και θα ξαναεπανέλθω στην πρώτη μορφή του καλαθιού μου. Λοιπόν, ορίστε, έχουμε βάλει τα μάρκερ. Τι κάνουμε πρώτο πράγμα τώρα? Εδώ. Ανοίγουμε το frame μας. Δείτε το λιγάκι. Εδώ. Βλέπετε? Είναι όπως έχουμε πει, λίγο πιο μεγάλο από ό,τι είναι το καλάθι μας και αυτό θέλουμε. Λοιπόν, μανταλάκια γρήγορα έξω στις απλόστρες, γρήγορα έξω στις απλόστρες. Λοιπόν, βάζουμε το πρώτο εδώ. Εδώ λοιπόν είναι η μέση. Εδώ είναι η μέση. Τραβάμε, βάζω ένα μανταλάκι εδώ. Σας βάλω ένα μανταλάκι και από την άλλη, δύο εδώ στο πλαϊνό, για να είστε σίγουρες ότι δεν θα μας φύγει με τίποτα να κάνει τα δικά του και να ραφτεί αλλού. Λοιπόν, εδώ βάζω το επόμενο μανταλάκι και εδώ, βλέπετε, ακριβώς στη μέση να πάει. Είδατε που και εμένα πήγε να φύγει λίγο τώρα? Εκεί και ακόμα. Θα βάλουμε εδώ, δείτε το στη μέση, είναι εδώ το μάρκερ μου, είναι εδώ η μέση, κάπου το πιάνω κοντά και άλλο ένα από την άλλη και δεν υπάρχει τρόπος να κάνουμε λάθος με τίποτα τώρα με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω. Και η πιο αρχάρια θα μπορεί να κάνει το πιο ωραίο τσαντάκι. Να το μαζέψω με αυτό. Εκεί. Λοιπόν, δείτε το λιγάκι. Αυτό λοιπόν θα σας βοηθήσει πάρα πολύ αυτό το κολπάκι. Τώρα, το επόμενο στάδιο, βλέπετε το νήμα μαζεύει από μέσα λίγο. Το καλάθι μας ήταν λίγο πιο μεγάλο από το frame.
Ένα ωραίο κολπάκι είναι να πάρετε ένα αιχμηρό λίγο αντικείμενο, ένα κατσαβιδάκι που βάζετε τις βίδες, ένα μαχαιράκι που να είναι όχι μπροστά με πολλές μύτες και να αρχίσετε, ας ξεκινήσω από εδώ, να μου βάζετε λίγο το νήμα, βλέπετε, εδώ μέσα. Κάντε το όλο εσείς, εγώ δεν χρειάζεται να σας το κάνω όλο. Αυτό θα σας βοηθήσει να μην φεύγει το πλεχτό. Θέλει λίγο κόπο, μέσα. Για να μην έχετε αυτή την κίνηση να την κάνετε μετά. Εδώ. Το τραβάτε λίγο και το πηγαίνετε επάνω. Καθίστε να το ξαναβάλω μία. Εκεί, βλέπετε, να το. Θέλει λίγο κόπο παραπάνω, αλλά πιστέψτε με, το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει. Βλέπετε, εδώ, μέσα, να μπει μέσα, να κρατηθεί. Μην το φοβάστε, τραβήξτε το. Έτσι που βάζοντας το αυτό μέσα, μετά θα μας βγει αυτή η γραμμούλα. Δείτε το εδώ από το back loop που κάναμε. Αυτό θέλω να μείνει έξω. Έτσι, κάντε την προσπάθειά σας, βάλτε το μέσα σε όλο αυτό και μετά θα βάλετε τη φόδρα. Είναι καλύτερα. Εγώ δεν θα το κάνω όλο τώρα γιατί θέλει κάποιο χρόνο. Εδώ όμως θα σας δείξω πώς ράβουμε. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε όλες, τα frame έχουν τρυπούλες. Τα βλέπετε? Τρυπούλες που μπαίνει η βελόνα ραπτικής. Εδώ λοιπόν στα frame χρησιμοποιούμε γενικά πολυεστερικές κλωστές νάιλον. Θα τις βρείτε όλες στα Handybrand αυτά, έχει σε διάφορα χρώματα. Όπως είναι αυτά εδώ τα καρουλάκια τα μικρά και είναι φανταστικές. Έχει διάφορα χρώματα. Τα frame γενικά τι μπορείτε να επιλέξετε? Ή να επενδύσετε να πάρετε κάποια χρώματα σε μπλε, σε κόκκινο, σε καφέ, σε τα λοιπά. Αλλά να ξέρετε, γιατί τα περισσότερα είναι μπρονζέ, μπορείτε να βάλετε μπροντζέ στα περισσότερα. Εγώ εδώ επέλεξα να βάλω την μπλε για να κάνω και μία αντίθεση με το γαλάζιο και το διάφανο που έχω βάλει. Εσείς όμως θα μπορούσατε να βάλετε και μπροντζέ. Λοιπόν, εδώ έχω την ωραία μου αυτή την πελότα, ξέρετε, τις χειροποίητες, έχουμε στα Handybrand αυτά, με καρφιτσούλες που δεν τις χρειάζομαι. Έχω κόψει κλωστή και την έχω βάλει διπλή με κάποιο κόμπο στην άκρη και αρχίζω τώρα το ράψιμό μου, χωρίς να έχω βάλει φόδρα. Εδώ λοιπόν θα σας δείξω πώς ράβουμε. Από κάτω είναι οι τρυπούλες μου, το νιώθω ότι περνάει. Με αυτόν τον τρόπο που σας έδειξα γίνεται πάρα πολύ εύκολα, περνάω το νήμα μου, θα μπορούσατε και από την ανάποδη να μπείτε, είδατε. Εγώ σας μπήκα από εδώ τώρα για να το δείτε σωστά. Ξαναμπαίνω, ψάχνω την επόμενη τρυπούλα, εδώ και συνεχίζουμε να ράβουμε από τρυπούλα σε τρυπούλα, εδώ μέσα, καλά πιάνοντας και το νήμα που περάσαμε μέσα, διπλή την κλωστούλα. Ξαναβρίσκουμε την επόμενη τρυπούλα, λίγο υπομονή σε αυτό το ράψιμο, εδώ, ξαναμπαίνουμε στο νήμα μας το ωραίο, μέσα, όσο μπορείτε πιο μέσα, να μην φαίνεται η κλωστούλα από την άλλη, βλέπετε, εδώ μέσα, όσο μπορείτε. Για αρχή δεν θα σας μαλώσω πολύ και να βγει λίγο η κλωστούλα, δεν πειράζει. Εντάξει, αν είναι ειδικά το πρώτο σας, θα χαρώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εκεί βλέπετε κρύβεται μέσα στο frame, αυτό βλέπετε εδώ πάνω που δεν αφήνω σημάδια. Ξαναμπαίνω στην επόμενη τρυπούλα, πάω εδώ στο πλεχτό που κρύβεται μέσα στο μεταλλικό, εδώ και ξαναράβω. Θα μου το προχωρήσετε λοιπόν έτσι γύρω και περάστε κι άλλη μία φορά αν εσείς νιώθετε καλά με αυτό. Θα γίνει φανταστικό. Το επόμενο βήμα είναι να ράψουμε τη φόδρα. Η φόδρα θα σας το δείξω στο έτοιμο, καλύτερα να μπει μετά. Φυσικά μπορείτε και πριν. Κάποιες κυρίες το περνάνε και μαζί για να έχουν ένα ράψιμο, δηλαδή περνάνε και τη φόδρα εδώ μέσα. Αλλά να σας πω κάτι, δεν κάθεται καλά και με την κίνηση του frame που δουλεύετε γιατί είναι τσάντα, αυτό μπορεί να ξυλώσει. Άρα τι προτιμώ? Να έχω αυτό εδώ το αποτέλεσμα που θα σας δείξω τώρα. Δείτε το λιγάκι ανοιχτό, εδώ, να το. Έχει ραφτεί εδώ, αν δείτε γύρω, έχει περαστεί στις τρυπούλες εδώ το μπρονζέ γιατί ήταν πιο ωραίο και έχουμε μετά πάει και έχουμε βάλει τη φόδρα λίγο πιο κάτω. Μπορεί να βάλει τη φόδρα και πριν ράψετε το frame. Απλά κάθεται λίγο καλύτερα εδώ όταν έχεις βάλει πια το frame. Βλέπεις τη τσάντα πώς κάθεται και απλά ράβεις τη φόδρα όπως έχουμε δει και στο βίντεο. Ο τρόπος αυτός που σας δείχνω είναι ο τρόπος για κάθε frame. Ας είναι 8,5 εκατοστά, ας είναι 12,5, ας είναι οβάλ, αν είναι τετράγωνο, ας έχει χεράκι δερμάτινο, αν έχει αλυσίδα, δεν έχει σημασία αυτό. Αυτός είναι ο τρόπος που λάβουμε τα frame.
Τώρα, εσείς θα μου κοιτάξετε πάρα πολύ καλά, το μεγαλύτερο μυστικό στα frame είναι η πάτη. Να μας γίνει λίγο μεγαλύτερο από το frame, ας είναι οβάλ, ας είναι τετράγωνος, ας είναι δερμάτινος, πάντως θα φτιάξετε κάποια τέλεια τσαντάκια και ελπίζω αυτό το βίντεο να ήταν χρήσιμο για όλες σας. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, ήταν το βιντεάκι, τα frame τα ωραία και θα χαρώ να σας δώσω στο επόμενο βίντεο. Αλλά πριν από αυτό μην ξεχάσετε, πατήστε τώρα το κουδουνάκι και κάντε εγγραφή για να σας έρχονται ενημερώσεις, να βλέπετε τα ωραία πράγματα που ετοιμάζουμε. Και μην ξεχνάτε όλα τα link για τις αγορές των προϊόντων είναι στο κάτω μέρος στην περιγραφή στο βίντεο που βλέπετε. Σας φιλώ γλυκά. Φιλάκια κορίτσια μου.